Θα κάνουμε άλλη μια δοκιμή να δούμε πόσο γραμμικός είναι ο ενισχυτής. Έχουμε βάλει 1000 κύκλους, 10 επί 100, 3,5 mV πάλι. Έχουμε ξανά μια στάθμη 240 mV, σωστά, ή τη μείον 10 dB. Θέτοντας σαν 0 dB την ένδειξη που έχουμε, θα κάνουμε την εξής δοκιμή. Θα ανέβω την κλίμακα 20 dB απάνω, 10 και 10, 20, και θα αυξήσω κατά 20 dB το σήμα της γεννήτριας. Από 3,5 mV στα 35 mV. Και βλέπουμε ότι έχουμε ακριβώς την ίδια στάθμη κατά συν 20 dB. Αυτό σημαίνει ότι ο ενισχυτής είναι ακριβώς γραμμικός και στην προκειμένη περίπτωση έχουμε έξοδο 2,4 V. Θα κάνουμε και το αντίστροφο. Ξανακατεβάζουμε 20 dB, ξαναπηγαίνουμε στα 240 mV ή 0 όπως το έχουμε οριοθετήσει και θα κατέβουμε μάλλον στα 350 μικροβόλτ είσοδο. Εδώ θα πρέπει να κατέβουμε 20 dB και είμαστε ακριβώς 20 dB. Θα το κάνουμε και σε μια άλλη συχνότητα, χαμηλή, ας πούμε στους 30 κύκλους, να δώσουμε λίγο σήμα ακόμα, ώστε να πάει στο 0 εδώ, να μας διευκολύνει. Εδώ. Και έτσι είμαστε στους 30 κύκλους, με μείον 10 dB που θα τα πούμε 0 για να μας βολέψει, και θα του δώσουμε 10 επιπλέον dB, 20 dB. Δηλαδή από 0,35 θα πάμε ξανά, από 0,42 που έχω βάλει, θα πάμε στα 4,2 mV. Φυσικά και θα χτυπήσει και είναι ακριβώς πάλι 20 dB απάνω. 20 του δώσαμε, 20 πήραμε. Απολύτως συμμετρικό. Σε μία στάθμη 2,4 V. Πάμε τώρα να κάνουμε το αντίθετο. Ξανά στα 400 μικροβόλτ. Ξανά στάθμη 240 mV και θα βάλουμε ένα απίστευτα μικρό σήμα, ήτι 40 μικροβόλτ. 40 μικροβόλτ. Θα πρέπει, αν είναι τέλειος, να έχουμε και εδώ το ίδιο αποτέλεσμα. Ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα. Μείον 20 dB του βάλαμε, μείον 20 dB πήραμε. Να δούμε λίγο και αυτό το σήμα από τον πολύ ευαίσθητο παλμογράφο αυτόν, το οποίο είναι αυτό. Ο θόρυβος αυτός που παρουσιάζεται είναι απολύτως φυσιολογικός. Γιατί το έχουμε βάλει τώρα μια είσοδο 40 μικροβόλτ. Ξαναπάμε στα 400. Το ξαναβλέπουμε ωραιότατο. Και εδώ πρέπει να είμαστε ξανά 0. Αυτό μας δείχνει ότι είναι απολύτως γραμμικός, χωρίς παραμόρφωση. Να δούμε και τα όρια του, να πάμε στους 1000 κύκλους. 1000 κύκλους. Ξανά εδώ 3,5 mV. Ξανά εδώ το σήμα. Και να δούμε τα όρια του. Αυξάνουμε το σήμα. Ήδη είμαστε 20 dB απάνω. Θα του δώσουμε κι άλλο. Σηκώνει κι άλλο. Μέχρι να δούμε που κλιπάρει. Μέχρι αυτό το σημείο κρίνω εγώ. Είναι και λίγο κάτω γι' αυτό. Μέχρι αυτό το σημείο είναι πάρα πολύ καλά. Να δούμε και τη στάθμη.
30 σχεδόν volt RMS συν 30 dB ένδειξη. Δηλαδή 40 dB από την αρχική την ένδειξη. Νομίζω ότι είναι σημαντικό. Δεν είμαστε ακριβώς εδώ πέρα, εντάξει τώρα, ξαναδείς. Γιατί βλέπω ότι μία πάει λίγο πιο κάτω, την άλλη πιο πάνω. Τώρα είναι απολύτως συμμετρικές από το 0. Να το επιβεβαιώσω, σωστό. Αυτό.